Όλοι γνωρίζουν ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται τακτικά με την βία αναπτύσσουν κάποια χαρακτηριστικά. Όμως το ερώτημα είναι, αναπτύσσουν τα σωστά χαρακτηριστικά ή νομίζουν ότι το κάνουν? Σε κανέναν σοβαρό στρατό ή αστυνομία δεν διδάσκεται άθληση ή αθλητικό σύστημα για χρήση σε μάχη σώμα με σώμα. Ο όρος combatives είναι αυτός που χρησιμοποιείται γενικά από επαγγελματικούς στρατούς και αστυνομίες για να περιγράψει έναν τομέα που ειδικεύεται στην ένοπλη και αόπλη μάχη σώμα με σώμα. Είναι ο ορισμός που χρησιμοποιείται από τις ένοπλες δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών, της Βρετανίας και άλλες χώρες με επαγγελματικούς στρατούς. Δεν θα τολμούσαν να κάνουν το λάθος να διδάσκουν αθλητισμό ή αθλητική προσέγγιση στη βία για χρήση σε επαγγελματίες. Στην πραγματικότητα, η εφαρμογή των χαρακτηριστικών που θα αναφέρουμε δεν μπορούν να χαρακτηριστούν μόνο στρατιωτικές ή αστυνομικές, μιας και λίγο πολύ όλοι μπορούν να τις αναπτύξουν και να τις ασκήσουν, είτε συνολικά είτε εν μέρη. Αυτό που παραμένει όμως είναι ότι χρειάζονται ιδιότητες ή ικανότητες, κάποιες εκ των οποίων είναι και απαραίτητες. Οι ίδιες αρχές, τακτικές και τεχνικές που χρησιμοποιούν επαγγελματίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και να εφαρμοστούν από πολίτες εντός κάποιων νομικών πλαισίων. Ωστόσο, κάποια στοιχεία αυτών των χαρακτηριστικών είναι έμφυτα σε κάποιους, ενώ άλλα πρέπει να καλλιεργηθούν. Σε καταστάσεις όπου η υγεία και η ζωή σας κινδυνεύουν, δεν πρέπει να πιαστείτε εξαπίνης. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ενεργείτε σαν να σας κυνηγάνε, αλλά είναι απαραίτητο να βρίσκεστε σε επιφυλακή για το τι συμβαίνει γύρω σας. Στις σημερινές συνθήκες της ζωής στην πόλη, μπορεί να σας ζητηθεί την πιο απρόσμενη στιγμή να λάβετε αποφάσεις που θα σας σκοτώσουν ή θα σας σώσουν την ζωή. Οπότε, η λήψη των σωστών αποφάσεων είναι σημαντική. Το συνηθισμένο δίλημμα είναι τι απαιτείται εκείνη τη στιγμή. Μάχη ή φυγή. Δεν συζητάμε τις άλλες αντιδράσεις, ποζάρισμα, πάγωμα και υποταγή, διότι δεν αποτελούν δράση σε καταστάσεις βίας. Έτσι, εδώ είναι λοιπόν που χρειάζεται κανείς να έχει καλλιεργήσει αυτά τα απαραίτητα χαρακτηριστικά. Γιατί να το κάνει κανείς αυτό? Τα χαρακτηριστικά, οι αρχές, οι ιδιότητες και οι δυνατότητες που πρέπει να αναζητήσετε και να καλλιεργήσετε σε σοβαρό σύστημα αυτοάμυνας θα σας δώσουν το πλεονέκτημα. Βρίσκονται σε αίθουσες που διδάσκονται από ανθρώπους που έχουν διαφορετική προσέγγιση στη βία από την πεπατημένη. Ας εξετάσουμε ποια είναι τα απαραίτητα χαρακτηριστικά του ασκούμενου combatives. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Η αυτοσυντήρηση είναι 24ωρη δραστηριότητα. Δεν έχετε την πολυτέλεια να ευνηδιαστείτε. Θα πρέπει να είστε σε επιφυλακή για το τι συμβαίνει στο περιβάλλον σας και στις 360 μοίρες γύρω σας. Και θα πρέπει να ψάχνετε ενεργά για κάτι που δεν ταιριάζει. Κάτι που το ένστικτό σας λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν είναι σωστό. Να ακούτε το ένστικτό σας. Επειδή τα μάτια των ανθρώπων κοιτάζουν εμπρός, είναι φυσικό ότι ένας επιτιθέμενος θα προσεγγίσει από γωνία που δεν μπορεί να φανεί.
Η σχετικά ασφαλής πολιτισμένη ζωή που βιώνουμε είναι διότι υπάρχουν νόμοι και όργανα της τάξης που τους επιβάλλουν. Στη φύση υπάρχει μόνο ο νόμος της ζούγκλας. Ο δυνατός επιβιώνει. Λόγω λοιπόν της σχετικής ασφάλειας που μας παρέχει ο πολιτισμός, το ένστικτο της συνεχούς παρακολούθησης του περιβάλλοντος μας έχει μειωθεί σημαντικά. Πρέπει να μας γίνει συνήθεια να κοιτάμε γύρω μας συχνά. Μήπως αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κινούμαστε σαν να μας καταδιώκουν? Φυσικά και όχι. Άλλωστε, αν έχουμε αποφασίσει να μάθουμε πώς και τι χρειάζεται να προστατευτούμε, έχουμε αποφασίσει κιόλας συνειδητά ότι δεν είμαστε θυράματα. Πρέπει όμως να είμαστε σε επιφυλακή και με αυξημένη την παρατηρητικότητά μας, ώστε να μην βρεθούμε προεκπλήξεως. Θα πρέπει να βρισκόμαστε σε μια κατάσταση ήρεμης εγρήγορσης, καθώς παρατηρούμε το περιβάλλον γύρω μας. Τα πρόβατα θα βελάξουν λέγοντας «Δεν είναι τρόπος αυτός να ζεις». Είναι, αν δεν θέλετε να γίνετε γεύμα. Η επαγρύπνηση και η παρατήρηση του περιβάλλοντος είναι ένα μικρό τίμημα που πληρώνει κάποιος προκειμένου να προστατέψει την υγεία και την ζωή του. Με το να μην ευνηδιαζόμαστε στερούμε από έναν ενδυνάμει δράστη το πλεονέκτημα του ευνηδιασμού. Ακόμη και αν κάποιος αποφασίσει ότι παρόλα αυτά αξίζει τον κόπο και το ρίσκο να σας επιτεθεί, τότε ακριβώς επειδή είστε σε επιφυλακή δεν ξαφνιάζεστε. Τον έχετε ήδη εντοπίσει και έχετε λάβει τα μέτρα σας. Ίσως και με την σωστή εκπαίδευση να τον ευνηδιάσετε εσείς. Η πολλή ανάλυση προκαλεί παράλυση. Αυτό είναι παραφρασμένο ρητό του Ρόμπερτ Χέρτσαβικ. Δεν είναι ποτέ εύκολο για τον μέσο άνθρωπο να μεταπηδήσει από την μη βία στην απόλυτη βία για να προστατέψει τη ζωή του. Αυτό μπορεί να γίνει από λίγους ανθρώπους εάν αποτελεί μέρος του χαρακτήρα τους. Όμως με την σωστή διδαχή μπορεί να μαθευτεί και να εξασκηθεί με δύο τρόπους. Με παιχνίδια ρόλων, προσομοίωσης και σεναρίων και με εγκεφαλικά παιχνίδια. Η πρώτη μέθοδος, η άσκηση ρόλων, προσομοίωσης και σεναρίων, είναι εγγενής σε ένα καλό πρόγραμμα εκμάθησης combatives. Πολλά μπορούν να υποθούν για το άγχος που προκαλείται ψυχοσωματικά μέσω αληθοφανούς πίεσης. Σύμφωνα με την εμπειρία μας, σε ένα περιβάλλον εκπαίδευσης, οι άνθρωποι αποδίδουν γρήγορα καλύτερα όταν υπάρχει η απειλή μιας σφοδρής επίθεσης. Επίσης, οι επιθέσεις πρέπει να δαγκώνουν λιγάκι. Η κάλυψη για προστασία ευαίσθητων περιοχών γίνεται ταχύτερη. Οι εφορμήσεις για επίθεση καλύπτοντας απόσταση είναι βαθύτερες. Οι τεχνικές πιο ζωηρές. Η μαχητικότητα μεγαλύτερη και ούτω καθεξής. Η δεύτερη μέθοδος, με το παίξιμο πνευματικών παιχνιδιών, καλλιεργεί τον νευροπρογραμματισμό, neuroprogramming ή αλλιώς operant conditioning. Για παράδειγμα, περπατώντας στον δρόμο, καθώς πλησιάζετε ένα σκοτεινό δρομάκι, αναρωτηθείτε «Τι θα έκανα αν?» και παίξτε το σενάριο στο μυαλό σας. Θέλει προσοχή εδώ. Τα εγκεφαλικά παιχνίδια τακτικής δεν αντικαθιστούν τις φυσικές ασκήσεις και δοκιμές υπό πίεση, αλλά σίγουρα μας βοηθούν να λάβουμε καλύτερες αποφάσεις πολύ ταχύτερα. «Όποιος διστάζει χάνεται», είπε ο Ρωμαίος Κάτων. Η ρίση αυτή είναι πρωταρχικής σημασίας, δεδομένου ότι συχνά καθορίζει τον νικητή από τον ηττημένο. Αυτό συμβαίνει επειδή η λήψη της πρωτοβουλίας και δράσης, μόλις πάρθει απόφαση, συχνά διαλύει τις αναστολές, αμφιβολίες και της ανασφάλειας και σίγουρα την αναποφασιστικότητα
και πιθανά τον φόβο. Διαβάστε το αντίστοιχο άρθρο μας, ο σύνδεσμος θα βρίσκεται κάτω στις σημειώσεις. Ένα από τα κύρια θέματα που αντιμετωπίζουμε όταν οι άνθρωποι έρχονται σε εμάς για εκπαίδευση είναι η έλλειψη πρωτοβουλίας τους όσον αφορά την βία. Τείνουν να σοκάρονται όταν ακούνε ότι επιμένουμε πολύ στην προληπτική επίθεση. Αρκετοί από αυτούς τους ανθρώπους έχουν εκφράσει αμφιβολία, ακόμη και απέχθεια με την πρόταση να το πράξουν. Πιθανά να θεωρούν ότι είναι άνανδρο. Είναι μόνο όταν κατανοήσουν και εκτιμήσουν τους λόγους και τον τρόπο που το κάνουμε αυτό, που κατανοούν τον τρόπο σκέψης μας και ίσως τον αποδέχονται, όπως και την εκπαιδευτική μεθοδολογία μας. Για όσους δεν μπορούν να συμβιβαστούν με αυτήν την πρακτική, δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά. Αυτή η φασκιωμένη διαδικασία σκέψης και καθόλου σωστής ηθικής αξίας τους προκαλούν διστακτικότητα. Η ίδια όμως ίσως τους στοιχήσει την υγεία και τη ζωή. Και αυτό διότι καθώς επιχειρούν παγωμένοι ή και διστακτικά να μαντέψουν τι πρόκειται να κάνει ένας απολύτως ξένος, μπορεί να βρουν και το τέλος τους. Ένας από τους λόγους που το Combatives Group βασίζεται στα πρωτόκολλα που έχει αναπτύξει είναι να αποτρέψει το πάγωμα, την υποταγή, τον δισταγμό και το μάντεμα των άγνωστων προθέσεων του άλλου, διότι μπορεί να είναι καταστροφικά. Είναι συμβουλή μας ότι εφόσον έχουν γίνει οι εκτιμήσεις επικινδυνότητας, όταν ληφθεί μία απόφαση, πρέπει κανείς να είναι αδίστακτος στην άμεση εφαρμογή της. Το μόλις απαραίτητο και αποτελεσματικό, αλλά με λυσαλέα πρόθεση. Με απλά λόγια, η έναρξη της βίας απαγορεύεται από τον νόμο. Το μόνο που επιτρέπεται είναι η χρήση βίας για αυτοάμυνα σε κατάσταση αμήνης. Στην πράξη αυτό σημαίνει ότι ο επιτιθέμενος έχει ήδη ξεκινήσει μια πλήρους κλίμακας επίθεση ή αποπειράθηκε να το πράξει. Αν αυτή είναι η περίπτωση, είστε τώρα εντός του πλαισίου των νομικών δικαιωμάτων σας να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Και μπορείτε να συνεχίσετε να το κάνετε στον ίδιο βαθμό με την δύναμη που χρησιμοποιήθηκε εναντίον σας, μέχρι η απειλή να εξουδετερωθεί. Μόλις αυτό επιτευχθεί, δεν επιτρέπεται να καταφέρετε επιπλέον χτυπήματα. Δηλαδή, δεν επιτρέπεται επειδή νομικά τώρα διαπράτετε εσείς επίθεση. Αν η κατάσταση είναι απειλητική για την ζωή σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε επαρκή δύναμη και βία για να αποτρέψετε έναν επιτιθέμενο από την πρόκληση σοβαρού τραυματισμού ή θανάτου σε εσάς ή σε τρίτους. Αν δεν υπάρχει άλλος τρόπος και ο κίνδυνος στην δική σας ζωή είναι άμεσος, και προσέξτε εδώ, θα πρέπει να είστε σε θέση να το αποδείξετε, μπορείτε ακόμη και να τον σκοτώσετε για να τον σταματήσετε. Βεβαίως, όλα αυτά ισχύουν σε εξαιρετικές περιστάσεις άμεσου κινδύνου ζωής και πάντα εξετάζονται κατά περίπτωση. Τα παραπάνω αναφέρονται ώστε να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε πόση επιθετικότητα επιτρέπεται από τον νόμο. Οτιδήποτε περισσότερο από αυτό μπορεί να έχει σοβαρές νομικές κυρώσεις. Γενικά, η συμβουλή μας είναι ου μπλέξεις. Έχοντας πει τα παραπάνω, τις περισσότερες φορές μέσω της κοινής λογικής και της καλής κρίσης μπορούμε αρχικά με μια γρήγορη και προσεκτική ματιά να εκτιμήσουμε τον βαθμό της επιθετικότητας που είναι απαραίτητος. Στο Combatives είναι η προσπάθεια του δράστη να επιτεθεί που θέλουμε να ελέγξουμε, να αναχαιτήσουμε. Και αυτό γίνεται προληπτικά, την στιγμή που ο ίδιος είναι έτοιμος να επιτεθεί. Η επίθεση που ιδανικά θα κάνουμε είναι συντριπτική επίθεση. Θέλουμε ο επιτιθέμενος να αλλάξει νοοτροπία κατά 180 μοίρες.
δηλαδή από επίθεση σε άμυνα ή ακόμη και οπισθοχώρηση ή και φυγή. Κανένας επιτιθέμενος δεν κάνει πίσω αν δεν τον αναγκάσεις. Για να επιτευχθεί αυτό, θα πρέπει να εφαρμόσετε συντριπτική επίθεση, που σημαίνει μεγάλες δόσεις ανηλαιούς επιθετικότητας και αγριότητας μέχρι να καταστεί απρόθυμος ή ανίκανος, δηλαδή μη μάχημος. Πάντα να έχετε κατά νου ότι η δύναμη οφείλει να είναι ανάλογη της απειλής, άρα να θυμάστε ότι το μόλις αρκετό αρκεί. Πρέπει να εμφυσίσετε φόβο στην καρδιά του. Λίγα πράγματα μπορούν να κάνουν έναν άτομο να επανεξετάσει την επίθεσή του όσο η αγριότητα με την οποία αντιμετωπίζεται. Η πρόθεσή σας να πάτε ένα βήμα πιο πέρα από ό,τι ο επιτιθέμενος είναι πρόθυμος να κάνει, είναι αυτό που θα τον σταματήσει αναγκάζοντάς τον να φροντίσει να σώσει το τομάρι του. Κανένα αρπακτικό στην φύση δεν θέλει να τραυματιστεί. Στο ανθρώπινο αρπακτικό, κύριο μέλημα είναι το αποδεκτό ρίσκο. Δεν θέλει να τον δουν, δεν θέλει να τραυματιστεί και δεν θέλει να πιαστεί. Σε μια απελπισμένη συμπλοκή για επιβίωση, δεν υπάρχουν ωραιότητες και κοινωνικοί κανόνες, αλλά οι νόμοι ισχύουν κανονικά. Γι' αυτόν τον λόγο δεν πρέπει να παρερμηνεύσετε το εύκολο ρητό «δεν υπάρχουν κανόνες στον δρόμο». Υπάρχουν, παρότι η παράμετρος που συζητάμε είναι ζωή ή θάνατος. Στην αντιμετώπιση τέτοιας επίθεσης, βρίστε, γριλίστε, φτύστε, γρατζουνίστε, δαγκώστε και ξεσκίστε τη σάρκα του, σαν να προσπαθείτε να τον γδάρετε ζωντανό. Επιτεθείτε σαν να σκοπεύετε να φάτε την καρδιά του. Το αρπακτικό δεν σέβεται τίποτα παρά μόνο δύναμη. Χτυπήστε ό,τι πονάει περισσότερο και συνεχίστε μέχρι που να το βάλει στα πόδια για να σώσει τον εαυτό του ή μέχρι να βρίσκεται στο έδαφος αδυνατώντας να σηκωθεί. Κάντε όσα είναι αναγκαία για να δημιουργήσετε δίωδο διαφυγής προς ασφαλές σημείο. Οι άρπαγες δεν είναι άξιοι επιοίκειας και ανοχής. Δεν πρέπει να υπάρχει αμφιβολία στο μυαλό σας ότι η ζωή σας και αυτές των ειρηνικών ανθρώπων που είναι γύρω σας έχουν πολύ μεγαλύτερη αξία από εκείνη κάποιου ανθρώπου που θέλει να σας στερήσει αυτά που είναι δικά σας. Κυρίως σωματική ακεραιότητα, η ζωή. Τέτοια κακόβουλα καθάρματα πρέπει να συνθλίβονται. Και δεν μπορείτε να επιτρέψετε τον εαυτό σας να μαλακώσετε την καρδιά σας. Γιατί? Διότι αν δεν σταματήσετε ένα τέτοιο άτομο, θα το επιτρέψετε να προκαλέσει πόνο, φρίκη ή κάτι ακόμα χειρότερο σε κάποιον άλλον λιγότερο ικανό από εσάς, συνάνθρωπο. Σκεφτείτε τα αδύναμα μέλη της δικής σας οικογένειας. Μην περάσει ούτε για μία στιγμή από το μυαλό σας ότι το να οικετεύετε για την ζωή και την σωματική σας ακεραιότητα είναι αρκετό. Το γεγονός είναι ότι έχετε ήδη δεχτεί επίθεση. Αυτό θα πρέπει να σας λέει ότι αν δεν κάνετε τίποτα για να σταματήσει αυτό, δεν έχετε καμία απολύτως ελπίδα να περιμένετε έλεος. Άλλωστε, δεν είστε παρά μάρτυρας κατηγορίας. Αντισταθείτε στην επίθεση με κάθε κύτταρο του σώματός σας και να μην λαμβάνετε σοβαρά υπόψη τις συμβουλές του κάθε αυτοαποκαλούμενου ηλιθίου ειδικού που δεν έχει συμμετάσχει ούτε σε έναν σχολικό καυγά. Δεν γνωρίζει τίποτα για την ανελαίητη βία του δρόμου. Εδώ δεν μιλάμε για μάγκες του σχολείου. Μιλάμε για κοινωνικά απαθή άτομα που απλά δεν δίνουν δικάρα για σας. Πτυχία και διπλώματα ψυχολογίας και κοινωνιολογίας δεν έχουν καμία αξία εκείνη τη στιγμή. Ο επιτιθέμενος δεν θα σας ρωτήσει αν έχετε κάτι τέτοιο. Βασικά, χέστηκε. Το μόνο πράγμα που θα εκτιμήσει είναι η δύναμη και το γεγονός ότι θα τον
κατασπαράξετε αν δεν γυρίσει να τρέξει από φόβο για την απώλεια των άκρων της ζωής του. Ορμήστε ανελαίητα, με όση επιθετικότητα και αγριότητα διαθέτετε και μην σταματήσετε μέχρι να σταματήσει αυτός. Συνεχίστε αδυσόπιτα την επίθεση μέχρι να είναι απρόθυμος να συνεχίσει ή ανίκανος να κινηθεί και προκαλέστε όσο περισσότερο πόνο μπορείτε, αλλά όχι περισσότερο από ό,τι επιτρέπει ο νόμος. Δεν κερδίζετε τίποτα εκτείοντας ποινή ή υπερβάλλοντα ζήλο. Θυμηθείτε, το μόλις αρκετό αρκεί. Και εδώ, για να μην κουραζόμαστε, τελειώσαμε για σήμερα. Η συνέχεια στην επόμενη παρουσίαση. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.